The sky is crying. Look at the tears rolling down the street. I remember Paris, 49. Can make you love me, no matter what I do. Και φυσικά ένα αφιέρωμα στον τεράστιο Γκάρι Μουρ, ίσως και να μην ήταν ολοκληρωμένο εάν δεν γινόταν λόγος και για τα live albums που έχει κυκλοφορήσει κατά καιρούς ο Γκάρι. Το πάθος, η ένταση, η ενέργεια, το συναίσθημα, ο αυτοσχεδιασμός, στοιχεία που έβγαζε αυτός ο εμπνευσμένος, πρικισμένος και φάνταστος καλλιτέχνης, αυτή η ιδιοφυΐα της κιθάρας, αυτός ο πραγματικός δεξιοτέχνης, βιρτουόζος του οργάνου, που στα live του ήταν πραγματικά μοναδικά. Στη χώρα μας ο Γκάρι είχε εμφανιστεί μία και μοναδική φορά στις 13 Σεπτεμβρίου του 2008 σε ένα κατάμεστο κλειστό Taekwondo Βοντό, όπου είχε παίξει σχεδόν όλο του το σετ από την blues περίοδό του, συν τα Don't Believe a Word, το I Love You More Than You'll Ever Know και το Parisian Walkaways, βέβαια, που και αυτά blues κομμάτια είναι, απλά είναι από την πρώτη του περίοδο. Έχω στη διάθεσή μου 7 δισκάκια, κάποια σε βινίλο, κάποια σε CD, δεν έχει καμία σημασία το μέσος. Σημασία έχει η ψυχή που περικλείουν, η ψυχή ενός ανθρώπου που ήταν ταγμένος για αυτό που έκανε, για να ομορφύνει και τις δικές μας τις ζωές, και πίστεψέ με, δεν έχει και κανένα νόημα η σειρά με την οποία θα σου τις παρουσιάσω, γιατί όλα είναι εξαιρετικά live. Blues for Jimmy του 2007, στις 25 Οκτωβρίου του 2007, μια βραδιά στο Hippodrome Casino του Λονδίνου, ένας καταπληκτικός Γκάρι Μουρ παρέα με τον David Bromsey, έναν καταπληκτικό Άγγλο μπασίστα, και με τον Darin Mooney, τον drummer των Primal Scream, έδωσαν ένα φοβερό live αφιερωμένο στον τεράστιο Jimi Hendrix. Σε 3 δε από τα τραγούδια συνοδεύουν τον Γκάρι Μουρ ο Mitch Mitchell, αυθεντικό μέλος των Jimi Hendrix Experience, και ο Billy Cox, ο μπασίστας που είχε παίξει στο live Band of Gypsies. Τώρα, ίσως ο Γκάρι Μουρ να ήταν και ο μοναδικός καλλιτέχνης, τραγουδιστής, κιθαρίστας πάνω στον πλανήτη που θα μπορούσε να ερμηνεύσει τόσο πιστικά τα τραγούδια του Jimi Hendrix, και φωνητικά και κιθαριστικά βέβαια, και το εξαιρετικό αυτό αποτέλεσμα αποτυπώνεται σε τούτο εδώ το μοναδικό εγχείρημα. Όλα τα classics του Jimmy είναι παιγμένα εξαιρετικά εδώ: Purple Haze, Manic Depression, Foxy Lady, The Wind Cries Mary, Fire φυσικά, και τα οποία είναι ασύλληπτα εκτελεσμένα από τον Γκάρι και την εξαιρετική του παρέα. Και για να μην τολμήσω να πω βέβαια ότι τα προτιμώ λίγο περισσότερο από τον Γκάρι Μουρ, γιατί σίγουρα θα παρεξηγηθώ από πάρα πολλούς. Live at Montreux του 2010, και παρότι είμαστε στο 2010, πολύ λίγο πριν ο Γκάρι φύγει δηλαδή από τη ζωή, και παρότι ο Γκάρι Μουρ το έχει γυρίσει στα blues από το 1990 και μετά, εν τούτης στις 6 Ιουλίου του 2010 θα κάνει ένα live βασισμένο κυρίως στα albums Wild Frontier και Run for Cover που είχε κυκλοφορήσει στις αρχές της δεκαετίας του 80, παρουσιάζοντας παράλληλα και 3 κυκλοφόρητα τραγούδια, τα οποία είχε προγραμματίσει να συμπεριλάβει σε ένα καινούριο άλμπουμ που θα κυκλοφορούσε εκείνη την εποχή, έτσι με κάπως κέλτικη ατμόσφαιρα, όπως και το Wild Frontier δηλαδή, αλλά δυστυχώς δεν πρόλαβε να το κυκλοφορήσει λόγω του θανάτου του. Στο Live at Montreux ο Γκάρι ως συνήθως είναι συγκλονιστικός, είναι καταπληκτικός, έστω και αν σε σημεία ακούγεται λίγο κουρασμένος, και δεν ξέρω εάν έπαιξε ρόλο το ότι στα τελευταία χρόνια της ζωής του ο Γκάρι είχε πάρει και πάρα πολλά κιλά. Εξάλλου κάτι τέτοιο φαίνεται πολύ έντονα στο βίντεο κλιπ του κομματιού Where Are You Now από το συγκεκριμένο live. Από τα τραγούδια που ακούμε εδώ για πρώτη φορά, το Days of Heroes δεν νομίζω ότι θα πρόσθεται κάτι ιδιαίτερο στο ήδη εξαιρετικό του οπλοστάσιο. Το Oh Wild One είναι ένα πολύ καλό κομμάτι, ενώ το Where Are You Now είναι ό,τι πιο σπαρακτικό άκουσα από τον Γκάρι από το Still Got The Blues και δόθε.
του 1983. Λοιπόν, περιοδεία του Gary Moore στην Ιαπωνία το Γενάρη του 1983, φοβερή μπάντα που τον συνοδεύει, ο Ian Paice στα drums, ο Neil Murray στο μπάσο, ο Don Airey στα keyboards και για να τον βοηθάει και στα lead vocals είχε πάρει μαζί του και τον John Sloman που δεν ξέρω αν θυμάσαι, είχε περάσει και δεν είχε ακουμπήσει ένα φεγγάρι και από τους Uriah Heep, ηχογραφώντας για αυτούς ένα και μοναδικό άλμπουμ, ένα από τα πιο πολυτάραχα άλμπουμ τους, το Conquest του 1980. Ολόκληρη η πρώτη πλευρά του Rockin' Every Night είναι από το άλμπουμ Corridors of Power με τη 12λεπτη εκτέλεση του I Can't Wait Until Tomorrow να είναι αυτή που κλέβει την παράσταση. Ενώ στη δεύτερη πλευρά έχουμε τα Back on the Streets από το ντεμπούτο του άλμπουμ, το Nuclear Attack από το Dirty Fingers και στα υπόλοιπα να είναι κάποια κομμάτια όπου ο Γκάρι να αρκείται περισσότερο να κάνει μια επίδειξη των αναμφισβήτητων ικανοτήτων του στην κιθάρα. Ήταν ένα live που το είχα ευχαριστηθεί μεν αρκετά τον καιρό που είχε κυκλοφορήσει, απλά τώρα μου φαίνεται κάπως ετεροχρονισμένο. 30 days. I'm gonna see me back home. Live at Bush Hall του 2007. Λοιπόν, Λονδίνο στις 17 Μαΐου του 2007, προώθηση του εξαιρετικού άλμπουμ Close As You Get που είχε κυκλοφορήσει ακριβώς εκείνες τις μέρες και το οποίο ο Γκάρι παίζει σχεδόν κάτι παραπάνω από το μισό στο συγκεκριμένο live. Συν κάποια blues classics από εποχή Still Got The Blues και συν το Don't Believe a Word από το ντεμπούτο του. Απίστευτα και φάτος διασκεδαστικός αλλά και πάντα ενδοσκοπικός, συγκινητικός και συναισθηματικός σε ένα live album που ο ίδιος ο Γκάρι Moore έχει κάνει τη μίξη και την παραγωγή. Επίσης ένα άλλο στοιχείο που στέκομαι ιδιαίτερα και μου κάνει εντύπωση είναι ότι παρότι το Close As You Get στο μεγαλύτερο μέρος του είναι διασκευές κομματιών άλλων καλλιτεχνών, ο Γκάρι δεν είχε το παραμικρό θέμα να στηρίξει εξίσου τα δικά του τραγούδια αλλά και αυτά των καλλιτεχνών που διασκευάζει. Πράγμα που θα μου πεις πάντα έκανε, γιατί και τα Shapes of Things to Come ήταν διασκευή και το Wishing Well ήταν διασκευή. Πάντα τα έπαιζε αυτά στα live του. Live at Monsters of Rock του 2010, ένα live που έβγαλε ο Γκάρι Moore αμέσως μετά από την απίστευτη δισκάρα Scars που είχε βγάλει παρέα με τους παικταράδες Case Lewis, μπασίστα των Skunk Anansi και Darren Mooney, drummer των Primal Scream, και που αποτελούν και την rhythm section που συνοδεύουν τον Γκάρι Moore στο εξαιρετικό Live at Monsters of Rock. Αντίστοιχα λοιπόν με το Scars που το θεωρώ ένα καταπληκτικό άλμπουμ, έτσι αντίστοιχα καταπληκτικό είναι και αυτό εδώ το live, το οποίο έχει κάποια τραγούδια από το Scars όπως το Rectify, το Stand Up For Your Right, το I Just Can't Let You Go, την απίστευτη αυτή μπαλάντα, και τα περισσότερα από τα υπόλοιπα τραγούδια είναι από την πρώτη περίοδο του Γκάρι Moore, από τη hard rock περίοδό του, με highlights για μένα το Don't Believe a Word και το Parisian Walkaways. We want more, we want more, we want more. We Want More του 1984, και όσο κι αν στην πορεία αγάπησα και λάτρεψα περισσότερο την blues περίοδο του Γκάρι Moore, αυτό το άλμπουμ είναι ένα συγκλονιστικό live που έχει αποτυπωθεί για πάντα στον εγκέφαλό μου. Για την ακρίβεια βέβαια δεν είναι ένα και μοναδικό live, είναι ένα collage live ηχογραφήσεων, κυρίως από τα shows που έδωσε ο Γκάρι σε Harpo's Concert Theater στο Detroit του Michigan και στο Διαπόλο της Γλασκόβης της Σκωτίας. Τα set lists απαρτίζονται κυρίως από τα τότε τελευταία ηχογραφημένα άλμπουμς του Γκάρι Moore, τα Corridors of Power και το Victims of the Future. Η ιδιαιτερότητα του συγκεκριμένου πακέτου είναι ότι το πρώτο δισκάκι είναι κανονικό 12 inch 33 στροφών, ενώ το δεύτερο είναι ένα maxi single 45 στροφών. Δεν υπάρχουν και πολλά για να πεις βέβαια για αυτή την κατάθεση του Γκάρι, τι να πεις για το Murder in the Skies, τι να πεις για το Shapes of Things to Come, μια εξαιρετική εκτέλεση του κομματιού των Yardbirds, τι να πεις για το Victims of the Future, φυσικά και τι να πεις και για το Empty Rooms. Συγκλονιστικός όπως πάντα ο Γκάρι Moore, αλλά και η μπάντα που τον συνοδεύει εδώ στο πικ της hard rock φάσης του,
αποδίδει όλα τα κομμάτια με απίστευτη πιστότητα, ενέργεια, διάθεση και συναίσθημα. Ένα καταπληκτικό πραγματικά live album. Pretty woman, what's the matter with you? Blues Alive κυκλοφόρησε τον Μάιο του 1993 και είναι μια συλλογή ηχογραφήσεων από την περιοδία που έκανε ο Γκάρι Μουρ το 1992 στο πικ της blues φάσης του αμέσως μετά την κυκλοφορία του εξαιρετικού After Hours. Σχεδόν όλο το set είναι από τα δύο τότε τελευταία albums που είχε κυκλοφορήσει ο Γκάρι Μουρ, από το Still Got The Blues και το After Hours, συν μια συγκλονιστική εκτέλεση του Parisian Walkaways. Μακράν το πιο επιτυχημένο εμπορικά ζωντανό του album, το οποίο μάλιστα έχει φτάσει και μέχρι το νούμερο 8 στα UK Album Charts. Εκείνη την περίοδο ο Γκάρι μόλις είχε κυκλοφορήσει το εξαιρετικό After Hours, από το οποίο παίζει εδώ με απίστευτο κέφι και ενέργεια τα Cold Day in Hell, το Since I Met You Baby και το King of the Blues, αλλά και με αστήρευτο συναίσθημα παίζει τα Story of the Blues, Separate Ways και Jumping at Shadows. Αντίστοιχα από το καλύτερο του για μένα άλμπουμ που κυκλοφόρησε από τον Γκάρι Μουρ, το Still Got The Blues, εδώ παίζει τα Walking By Myself, το Pretty Woman, Too Tired, το Still Got The Blues, συν κάποιες διασκευές που είχε βάλει ως outtakes τότε στο συγκεκριμένο άλμπουμ, στο Still Got The Blues δηλαδή, όπως τα The Sky Is Crying, τα Further On Up The Road, τα οποία αποδίδει καταπληκτικά στο συγκεκριμένο live. Φανταστική συλλογή live ηχογραφήσεων, Γκάρι Μουρ σε όλο του το blues rock μεγαλείο. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.